Lenovo και πάλι Lenovo. Άλλο ένα μηχάνημα έχουμε εδώ. Όπως καταλάβατε, Lenovo. Έχει γίνει πολύ τακτικός πελάτης σε όλα τα service πλέον. Έρχονται πολύ συχνά. Αν είδατε και ένα προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει, εξηγώ και το λόγο. Και το ίδιο πράγμα έχουμε και εδώ σήμερα. Αποκόλληση επεξεργαστή, αν δεν έχετε καταλάβει ακόμα γιατί πράγμα μιλάω. Πάμε να σας δείξω τι κάνει. Αν ήταν Ryzen δεν θα το έκανα βίντεο, δεν υπάρχει λόγος αφού είχα κάνει ένα άλλο. Αυτό είναι Intel, τώρα να μου πει σιγά τη διαφορά, αλλά είπα αφού το έχω εδώ ας το κάνω. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τι κάνει. Αν δεν έχετε δει το προηγούμενο βίντεο δείτε το. Ξεκινάει κανονικά το μηχάνημά μας. Γιατί μπαίνει στο repair. Εδώ βλέπετε δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Δείχνει κανονικά. Και εδώ δείχνει κανονικά. Για λίγο όμως. Τώρα είναι και κρύο το μηχάνημα. Μάλλον γι' αυτό. Λοιπόν. Πάμε να το επισπεύσουμε λίγο. Να δούμε αν θα το κάνει. Να το αφήσουμε να ζεσταθεί λιγάκι. Γιατί και την πρώτη φορά που το άνοιξα έτσι δούλεψε για λίγο. Ελάχιστα. Να το. Σηκώνω το μηχάνημα εδώ. Αρχίζει τα τρελά του. Με αυτό το πρόβλημα ήρθε το μηχάνημα. Λοιπόν, αν του πιέσω όμως τον επεξεργαστή από κάτω, τσακ, στρώνει. Το αφήνω, το κάνει. Μόλις το πιέσω λιγάκι, στρώνει, αλλά μας κάνει, έχει μεταφερθεί, βλέπετε, ελάχιστα προς τα δεξιά η οθόνη μας όλη. Τώρα, μπορεί να μου πείτε πως το πρόβλημα μπορεί να είναι καλοειδητενία και λοιπά. Όχι, θα σας πω, δεν είναι. Για όσους δεν έχουν δει το προηγούμενο βίντεο ή βαριούνται να το δούνε, θα σας εξηγήσω για άλλη μια φορά. Η Lenovo εδώ και κάμποσο καιρό στα μηχανήματά της χρησιμοποιεί μια κόλληση
η οποία είναι low melt στην ουσία. Μια κόλληση χωρίς μόλιβδο λιώνει στους 230 βαθμούς, 235 εκεί. Η κόλληση με μόλιβδο στους 190 και αυτή που χρησιμοποιούν εδώ είναι στα 130 περίπου, 140 αν θυμάμαι καλά. Με αποτέλεσμα όταν ζεσταθεί ο επεξεργαστής ή όταν φάει κάποιο κοπάνημα το μηχάνημα ή και από μόνο του, να γίνεται αποκόλληση στον επεξεργαστή. Με αποτέλεσμα το μηχάνημα να μην ανοίγει, να πετάει μπλε οθόνες, να κάνει γραμμές, 1002 προβλήματα. Να μην δουλεύει με την δεύτερη μνήμη, γιατί έχει και ενσωματωμένη μνήμη πάνω εδώ. Βλέπετε εδώ έχουμε 4 τσιπάκια ενσωματωμένης μνήμης και έχουμε και ένα slot extra. Πολλές φορές στα ID απατητικά με δεύτερη μνήμη μπορεί να μην ξεκινάει το μηχάνημα. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Αφαιρούμε τον επεξεργαστή, κάνουμε ένα reball με κόλληση με μόλιβδο και το ξαναβάζουμε πάνω και από εκεί και πέρα λειτουργεί μια χαρά το μηχάνημα και δεν το ξανακάνει. Όμως είναι δύσκολη η διαδικασία, γιατί θα σας δείξω αμέσως γιατί. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Εδώ στα τσιπάκια, αν δείτε γύρω γύρω, έχει, βλέπετε εδώ, εδώ, έχει μαύρη κόλλα. Το έχουν γεμίσει σε 4 σημεία, έχουν ρίξει κόλλα από κάτω. Και είναι εδώ γύρω γύρω έχουμε κόλλα, είναι κολλημένα τα τσιπάκια. Γιατί είναι κολλημένα? Γιατί χρησιμοποιούν αυτή την κόλληση ίσως? Λοιπόν, το ίδιο γίνεται και στον επεξεργαστή εδώ. Μπορεί, έχει τύχει να είναι και μέχρι τη μέση γεμάτο. Και σε πολλά άλλα σημεία, όπως μπορεί να είναι στο slot της μνήμης, στην κάρτα γραφικών, την οποία δεν την έχουμε εδώ στη συγκεκριμένη μητρική. Και για αυτό το λόγο είναι και δύσκολο να το αφαιρέσεις, θέλει πολύ προσοχή. Γιατί μπορεί να κάνεις μεγάλη ζημιά από κάτω, μπορεί να ξυλώσεις pads για πλάκα. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα αφαιρέσουμε τη μητρική. Θα τη βάλουμε πάνω στο μηχάνημα για να αφαιρέσουμε τον επεξεργαστή. Θα το κάνουμε ένα reball και να το ξανακολλήσουμε. Πάμε! Feathers been calling, my enemies stalling, my people been balling, my team we been wildin'. Counted 100, we use basic tools. Strategies moving where we gotta move. There wasn't no option, no time on the clock, and no setting it back, and we gotta get profit. I'm standing on top of the glory, the road. We was just rebels, ain't do what was told. When they asked me how we leveled up, without us getting stuck, we just muscled up. This game spin, no one gotta tighten up, gotta muscle up, or you will get stuck in this game. Αφαιρέσαμε τον επεξεργαστή. Ούτως, κάπου εδώ τον είχα. Τον έχασα. Νάτος. Καλά βγήκε, μπορώ να πω. Στους 130 βαθμούς, δεν ξέρω αν φαίνονταν στο βίντεο, άρχισαν να γελίζουν όλα και να κουνιούνται όλα. Μόνο με το preheater, δεν πρόλαβε από πάνω να βαρέσει καλά.
Πάμε λίγο στο μικροσκόπιο να δούμε τι έχουμε κάνει. Εδώ είναι η κόλλα που σας έλεγα. Εδώ κάποιος πυκνοτής έφυγε, μάλλον από εδώ. Βγάζω πάντα φωτογραφία πριν ξεκινήσω κάτι τέτοιο, γιατί πολλές φορές δεν υπάρχει μέρος από κάπου για να μπεις κάτω από τον επεξεργαστή. Τώρα αυτή τη φορά το έβαλα από αυτή τη μεριά για να μπορέσω να μπω από εδώ, από αυτή τη γωνία. Εδώ βλέπουμε έχει φύγει λίγο μάσκα, αλλά όλα τα pads είναι στη θέση τους. Εδώ επίσης μαζί με την κόλλα μας ξύλωσε και λίγο χρώμα. Δεν είναι κάτι αυτό, δεν είναι σοβαρό, θα το φτιάξουμε. Και εδώ το ίδιο πράγμα. Μας ενδιαφέρει όμως να είναι όλα τα pads στη θέση τους. Πάμε να συνεχίσουμε. The silhouette's burning, embers rising high, like a chemical fire. The flame won't die. Intertwine, darling, you and I. Barely scratching the surface. This obsession of mine is fueling the furnace. I'm up all night and we're intertwined. Darling, you and I. And my heart beats cold under your control. Just let it fall and go. Did I lose my mind in your mercury eyes? Am I going blind? Beats cold under your control. Just a false echo. I'm a ghost. Did I lose my mind in your mercury eyes? Am I going blind? You're the reason why. And my heart beats cold under your control. Just a false echo. Did I lose my mind in your mercury eyes? Am I going blind? You're the reason why. I wish a void opened in the air to suck me up, 'cause I really don't care. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone. I feel so hollow inside.
bet you ain't noticed that. I took away my sight. I couldn't see my friends. I could not breathe alone. You helped my lungs expand. Slowly losing my mind over you. Burn them like fire and smoke them like drugs. You like seeing me hurt, but I bet you ain't noticed that. You noticed that. You, I bet you ain't noticed that. You noticed that. Smoke up, then I wake up, get into it. I know that I'm a bad man, nothing to it. I do that, kinda knew that. Don't tell me. I know that we'll be fine someday, my love. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η μητρική μας είναι έτοιμη. Εδώ όμως θα κάνω λίγο voiceover γιατί για κάποιο λόγο σταμάτησε να γράφει το μικρόφωνο. Ο επεξεργαστής έκατσε καλά. Δεν είχαμε θεματάκια τίποτα. Πάμε λίγο να το δοκιμάσουμε. Θα το βάλω μια ψύκτρα πάνω. Έτσι, να μην ανεβάσει θερμοκρασία ο επεξεργαστής, γιατί η πρώτη κίνηση αργεί συνήθως. Θα βάλουμε και το tester, USB tester, για να δούμε την εκκίνηση. Και θα βάλω επίσης και το DDR tester για να δούμε και από εκεί ότι το μηχάνημα ξεκινάει και ότι έχουμε SPD, έχουμε επικοινωνία επεξεργαστή με μνήμη. Εδώ όμως αν δείτε δεν μπαίνει καλά η μνήμη, γιατί αν είδατε προηγουμένως για λίγο έδειξα πως κουνιόταν το slot της μνήμης, γιατί όταν έβγαζα τον επεξεργαστή το ακούμπησα ίσα που και έφυγε. Οπότε το κόλλησα μετά, δεν το έγραψα στο βίντεο και επειδή έκλεισα τα αυτά και αυτά πιο μέσα τα κόλλησα, δεν μπαίνει καλά η μνήμη. Θα το φτιάξω μετά όμως. Ωραία, με λίγο ζόρι η μνήμη κούμπωσε, το τέστερ μάλλον κούμπωσε. Μνήμη έχουμε ενσωματωμένη, οπότε δεν χρειαζόμαστε. Άνοιξα το τροφοδοτικό, βλέπετε πως το τέστερ δείχνει, έχουμε SPD, σας έλεγα πριν. Και εδώ περιμένουμε γιατί, όπως σας είπα, η πρώτη κίνηση αργεί. Και όπως βλέπετε το tester, το USB tester αναβοσβήνει και μας λέει πως έχουμε εκκίνηση και το μηχάνημα έχει ποστάρει κανονικά. Τώρα μένει μόνο να το δέσουμε, να δούμε ότι έχουμε εικόνα και καθαρή εικόνα, χωρίς γραμμές, χωρίς τίποτα. Έτοιμο δεμένο. Θα κουμπώσω και μια μνήμη πάνω, όπως βλέπετε κουμπώνει τώρα κατευθείαν, το έφτιαξα. Κάτι λέω εδώ πέρα, ένας θεός ξέρει τι λέω. Κουμπώνω και την μπαταρία. Έβαλα τη μνήμη έξτρα για να δούμε ότι τη βλέπει κανονικά, ότι κόλλησε δηλαδή σωστά το slot. Θα το αυξήσω λιγάκι ταχύτητα εδώ για να μην περιμένουμε πάλι την εκκίνηση. Το μηχάνημα όπως βλέπετε ποστάρει, αλλά τώρα άμα πεις και πριν πόσταρε.
Αλλά αφού κάνω voiceover, ξέρω σίγουρα πως μετά από πάρα πολλές δοκιμές το μηχάνημα λειτουργεί άψογα και δεν ξανά έκανε καμία γραμμή απολύτως. Όπως βλέπετε εδώ πίεζα τον επεξεργαστή συνέχεια για να δω μπας και μας το κάνει πάλι. Και τώρα θα το κάνω επανακίνηση για να μπω στο BIOS, να δω ότι βλέπει όλη τη μνήμη. Έχει 4 GB ενσωματωμένη και 8 που το έβαλα εγώ, πρέπει να έχουμε 12 GB. Να δούμε ότι το slot λειτουργεί κανονικά. Και όπως βλέπετε και τα 12 GB είναι στη θέση τους. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτά με την Lenovo. Δεν θα πω τίποτα άλλο, ότι ήταν από το στο προηγούμενο βίντεο. Μην ξαναλέμε πάλι τα ίδια και τα ίδια. Άλλο ένα Lenovo τη γλίτωσε. Και δεν θα είναι τελευταίο. Έχουμε να δούμε πολλά ακόμα. Αν σας άρεσε το βίντεο, εννοείται πατήστε like. Κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι δεν έχετε κάνει και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!